ο Τζον. Είμαι ο Πάουλ. Και σήμερα έχουμε κάτι διαφορετικό. Θα σας πούμε μερικά πράγματα που είμαστε 99% σίγουροι πως δεν ξέρατε. Πάμε να δούμε. Στην Ιταλία, συγκεκριμένα στο Μιλάνο, έχουν ένα νόμο το οποίο λέει ότι σε δημόσιο χώρο όλοι οι άνθρωποι πρέπει να είναι χαμογελαστοί. Δηλαδή, τι φάση ρε φίλε. Θα πας στο σπίτι της κοπέλας σου, θα σου πει να χωρίσετε. Θα φύγεις από το σπίτι και μετά θα πρέπει να είσαι σε φάση. Χωρίσα. Δεν λέει. Και όταν πας σπίτι θα ζεις. Σε δημόσιο χώρο. Σε δημόσιο. Δηλαδή, πόσο φέρει. Πάμε το επόμενο. Λοιπόν, τώρα θα πούμε κάτι που όλοι πιστεύετε ότι οι Έλληνες είναι κάποιοι και κάτι τέτοια. Για να ξέρετε, οι Μεξικάνοι στην μπύρα, την κορώνα, σε όποια άλλη μπύρα, βάζουν μια φέτα λεμόνι, όχι για να δείξουν ότι ξέρουν να πίνουν μπύρα. Ξέρουν να πίνουν μπύρα. Δεν είναι έτσι. Τη βάζουν για να διώχνει τις μύγες, επειδή στο Μεξικό έχει πάρα πολλές μύγες. Οι Έλληνες απλά το κάνουν για να λένε ξέρω να πίνω μπύρα. Χωρίς να υπάρχει μίγα στα κτίνα 100.000. Χωρίς να υπάρχει μύγα. Καν. Στο Ισραήλ μπορεί να συλληφθεί κάποιος επειδή ξύνει τη μύτη του την Κυριακή. Ρε μαλάκα, τι κάνεις εκεί ρε, Κυριακή είναι σήμερα. Θα μας πάνε μέσα ρε. Sorry ρε. Στη Μαλαισία απαγορεύεται να φοράς κίτρινα ρούχα. Εμείς είμαστε στην άξο. Γιόλο. Στη Σαουδική Αραβία απαγορεύεται οι γυναίκες να οδηγάνε αυτοκίνητα. Κάτι που δεν γίνεται στην Ελλάδα. Θα είχαμε γλιτώσει τουλάχιστον από αυτό. Ή από αυτό. Στο Μιζούρι, άμα μια κοπέλα έχει κάνει το σπίτι της, πυρκαγιά, και φοράει πιτζάμες, ο πυροσβέστης απαγορεύεται να πάει να τη σώσει. Ενώ φοράει πιτζάμες. Αυτό είναι ηλίθιο. Φαντάσου δηλαδή να είναι μια ανακαίνιτη του σπίτι της και να φοράει πιτζάμες. Πάει ο πυροσβέστης εκεί, μωρή πουτάνα, με πιτζάμες είσαι. Όχι καριολάκι, εκεί να ψοφήσεις. Τα λέμε. Να τραβάς μαλακία είναι σαν να κάνεις 3 φορές σεξ. Κόψε τις μαλακίες. Δεν θα βγει σε καλό. Και εσύ λίκα. Ο ακριβότερος καφές του κόσμου είναι φτιαγμένος από κόπρα. Φαντάζομαι. Για μια στιγμή σκέφτηκα να κόψω τις καφέδες. Όταν το διάβασα. Το ξέρετε ότι ένα μήλο σε κρατάει πιο καλά ξύπνιο από ότι ο καφές. Οπότε μην αγοράζετε καφέ. Να πάρετε μήλο. Νάξου. Στην Αμερική και συγκεκριμένα στη Νέα Υόρκη, μέσα στο λεωφορείο δεν επιτρέπεται να αφήσεις σακούλα, τσάντα και κουτουλού σε μια κενή θέση. Τρως πρόστιμο. Nice. Τέλειο. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe για να μας βοηθήσετε και ό,τι απορίες έχετε. Αφήστε κάτω στα σχόλια. Θα λέμε την επόμενη φορά. Θα πάρετε παλαιράκια. Είναι πολύ ωραία. Έχει κόμπα. Έχει σαμπόρ. Μπερδεύτηκα. Τι στο είναι αυτό με την ησυχία μου ρε.